Ψαλμός 61. Εις το τέλος υπέρ ιδηθούν. Ψαλμός του Δαβίδ. Ουχή το Θεό υποταγήσεται η ψυχή μου. Παρ' αυτό γάρ το σωτήριόν μου. Και γάρ αυτός Θεός μου και σωτήρ μου και αντιλήπτορ μου ου μη σαλευθώ επί πλοίων. Έως πότε επιτίθεστε επάνθρωπον. Φωνεύετε πάντες ως τείχο και κλειμένο και φραγμό οσμένο. Πλην την τιμήν μου ευουλεύσαν το απόσαστε. Έδραμον εν δίψη το στόματι αυτών ευλόγουν και την καρδία αυτών κατηρώντο. Διάψαλμα. Πλην το Θεό υποτάγηθη η ψυχή μου, ότι παρ' αυτό η υπομονή μου. Ότι αυτός Θεός μου και σωτήρ μου, αντιλήπτορ μου, ου μη μεταναστεύσω. Επί το Θεό το σωτηριόν μου και η δόξα μου. Ο Θεός της βοηθείας μου και η ελπής μου επί το Θεό. Ελπίσατε επ' αυτόν πάσα συναγωγή λαού. Εκχαίεται ενώπιον αυτού τας καρδίας ημών. Ότι ο Θεός βοηθός ημών. Διάψαλμα. Πλην μάται η ή των ανθρώπων. Ψευδής η ή των ανθρώπων εν ζυγής του αδικήσε αυτή εκματαιότητος επί το αυτό. Μη ελπίζετε επ' αδικίαν και επί αρπάγματα μη επιποθείτε. Πλούτος εάν ρέει μη προστίθεστε καρδίαν. Άπαξ ελάλησεν ο Θεός. Δύο ταύτα ήκουσα ότι το κράτος του Θεού και σου Κύριε το έλεος. Ότι σύ αποδώσεις εκάστο κατά τα έργα αυτού. Ψαλμός 62. Ψαλμός το Δαβίδ εν το είναι αυτόν εν τη ερήμο της Ιουδαίας. Ο Θεός μου προσέ ορθρίζω. Εδίψεις έσαι η ψυχή μου πως απλώς η σάρξ μου εν γη ερήμου και αβάτο και ανίδρο. Ούτως εν το Αγίο όφθυνση του ειδίν την δύναμή σου και την δόξα σου. Ότι κρίσον το ελαιό σου υπέρ ζωάς, τα χείλη μου επενέσους είσαι. Ούτως ευλογήσουσε εν τη ζωή μου και εν το ονόματί σου αρώτας χείρας μου. Ως εξτέατος και ποιότητος εμπληστεί η ψυχή μου και χίλια γαλιάσεως ενέσει το στόμα μου. Ή εμνημονευόν σου επί της στρομνής μου εν της όρθρης εμελέτων είσαι. Ότι εγεννήθης βοηθός μου και εν τη σκέπη το πτερίγων σου αγαλιάσομαι. Εκολύθη η ψυχή μου πίσω σου, εμού δε αντελάβετο η δεξιά σου. Αυτοί δε εις μάτινες ζήτησαν την ψυχήν μου, εισελεύσονται εις τα κατώτατα της γης. Παραδοθήσονται εις χείρας ρομφέας, μερίδες αλλοπέκων έσονται. Ο δε βασιλεύσε φρανθήσεται επί το Θεό. Επενεθήσεται πάσο ομνίων εν αυτό, ότι είναι φράγι στόμα λαλούν τον άδικα. Ψαλμός 63. Εις το τέλος ψαλμός του Δαβίδ. Εις άκουσον ο Θεός της φωνής μου εν το δέεσθε με προσέ. Από φόβου εχθρού εξελού την ψυχήν μου. Εσκέπασάς με από συστροφής πονηρευωμένων, από πλήθους εργαζομένων αδικίαν. Ή την εσηκώνησαν ως ρομφέαν τας γλώσσας αυτών. Εν έτειναν τόξον αυτών πράγμα πικρών. Του κατατοξεύσε εν αποκρύφης άμωμον. Εξάπινα κατατοξεύσουσιν αυτών και ού φοβηθήσονται. Εκρατέωσαν εαυτής λόγων πονηρών. Διηγήσαντο του κρύψε παγίδας, είπαν, τι σώψετε αυτούς. Εξερεύνησαν ανομίαν, εξέλιπον εξερευνώντες εξερευνήσεις. Προσελεύσετε άνθρωπος και καρδία βαθία και υψωθήσετε ο Θεός. Βέλος νηπίων εγεννήθησαν επληγέ αυτών και εξισθένησαν επ' αυτούς εγλώσσε αυτών. Εταράχθησαν πάντες οι θεωρούντες αυτούς και εφοβήθη πας άνθρωπος. Και ανήγγυλαν τα έργα του Θεού και τα ποίηματα αυτού συνήκαν. Εφρανθήσετε δίκαιος εν το Κυρίο και ελπί επ' αυτών και επενεθήσονται πάντες οι ευθύς στη καρδία. Ψαλμός 64. Εις το τέλος ψαλμός του Δαβίδ οδεί η Ιερεμίου και η Εζεκίηλ εκ του λαού της παρικίας ότε έμελον εκπορεύεστε. Συ πρέπει ύμνος ο Θεός εν Σιών και συ αποδοθήσει τα ευχή εν Ιερουσαλήμ. Εις άκουσον προσευχής μου προσέ πάσα σάρξηξη. Λόγοι ανώμων υπεριδυνάμωσαν ημάς και τες ασεβίες ημών σοι ηλάσσι. Μακάριος ον εξελέξω και προσελάβω. Κατασκηνώσει εν τες αυλές σου. Πληστισόμεθα εν τις αγαθείς του οίκου σου. Άγιος ο ναός σου. Θαυμαστός εν δικαιοσύνη. Επάκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών, η ελπής πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν. Ετοιμάζον όρη εν τη ισχύη αυτού. Περιεζωσμένος εν δυναστεία ο συνταράσσον το κήτος της θαλάσσης, ήχους κυμάτων αυτής. Ταραχθήσονται τα έθνη και φοβηθήσονται οι κατοικούντες τα πέρατα από των σημείων σου. Εξόδος πρωίας και εσπέρας θέρψης. Επεσκέψω την γην και εμέθησε σε αυτήν.
Επλήθυνα του πλουτή σε αυτήν, ο ποταμό του Θεού επληρώθη υδάτων. Ετοίμασα στην τροφήν αυτών, ότι ούτω η ετοιμασία. Του άβλακα αυτή μέθησον. Πλήθυνον τα γεννήματα αυτή εν τη σταγόσιν αυτή, εφρανθίσεται ανατέλουσα. Ευλογήσει τον στέφανον του ενιαυτού τη Χριστότητό σου και τα παιδεία σου πληστήσονται ποιότητο. Πιανθίσεται τα όρη τη ερήμου και αγαλία συν οι βουνοί περιζώσονται. Ενεδίσαντο οι κρυοί των προβάτων και οι κοιλάδε πληθυνού συσίτων. Και κράξονται και γάρι μνήσουση. Ψαλμός 65. Εις το τέλος οδή ψαλμού Αναστάσεως. Αλλά λάξατε το Κυρίο πάσα η γη, ψάλατε δι το ονόματι αυτού. Δότε δόξαν ενέση αυτού. Είπατε το Θεό, ως φοβερά τα έργα σου. Εν το πλήθη της δυνάμεώς σου ψεύσονται σε οι εχθροί σου. Πάσα η γη προσκυνησά το σάνση και ψαλά το σάνση. Ψαλάτωσαν το ονόματί σου, διάψαλμα. Δεύτε και είδετε τα έργα του Θεού, φοβερός εν βουλές υπέρ του Υιούς των ανθρώπων, ο μεταστρέφων την θάλασσαν εις ξηράν εν ποταμό διελεύσονται ποδί. Εκεί εφρανθισόμεθα επ' αυτό, το δεσπόζοντι εν τη δυναστεία αυτού του αιώνος. Οι οφθαλμοί αυτού επί τα έθνη επιβλέπουσιν, οι παραπικραίνοντες μη υψούστοσαν εν εαυτής, διάψαλμα. Ευλογείτε έθνη των Θεών ημών και ακουτίσαστε την φωνήν της ενέσεως αυτού, του θεμένου την ψυχήν μου εις ζωήν και μη δόντος εις άλλων τους πόδας μου. Ότι εδοκίμασας ημάς ο Θεός, επίρωσας ημάς ως πυρούτε το αργύριον, εισήγαγες ημάς εις την παγίδα, έθου θλίψεις επί των νότων ημών. Επεβίβασας ανθρώπους επί τας κεφαλάς ημών, διήλθομεν διαπυρός και ύδατος και εξήγαγες ημάς εις αναψυχήν. Εισελεύσομαι εις τον οίκον σου εν ολοκαυτώμασιν, αποδώσωσι τα σευχάς μου, ας διέστειλε τα χείλη μου και ελάλησε το στόμα μου εν τη θλίψη μου. Ολοκαυτώματα με μυελωμένα ανίσωση με τα θυμιάματος και κρυών, ανίσωση βόας με τα χυμάρων, διάψαλμα. Δεύτε ακούσατε και διηγήσουμε πάντες οι φοβούμενοι των Κύριων, όσα επίησε τη ψυχή μου. Προς αυτόν το στόματί μου εκέκραξα και ύψωσα υπό την γλώσσα μου. Αδικίαν ή εθεώρουν εν καρδία μου, μη εισακουσάτω μου, Κύριος. Δια τούτου εισήκουσέ μου ο Θεός, προσέσχε τη φωνή της δέησεώς μου, ευλογητός ο Θεός, όσου καπέστησε την προσευχήν μου και το έλεος αυτού απ' εμού. Ψαλμός 66. Εις το τέλος εν ύμνης, ψαλμός οδής το Δαβίδ. Ο Θεός εκτηρήσε ημάς και ευλογήσε ημάς, επιφάνε το πρόσωπον αυτού εφ' ημάς, διάψαλμα. Του γνώνε εν τη γη την οδόν σου, εν πάσιν έθνησιν των σωτηριών σου. Εξομολογιστάς το σάνση λαϊ ο Θεός, εξομολογιστάς το σάνση λαϊ πάντες. Εφρανθήτωσαν και αγαλιάστωσαν έθνη, ότι κρινείς λαούς εν ευθύτητη και έθνη εν τη γη οδηγήσεις. Διάψαλμα. Εξομολογιστάς το σάνση λαϊ ο Θεός, εξομολογιστάς το σάνση λαϊ πάντες. Γη έδωκε των καρπών αυτής. Ευλογήσε ημάς ο Θεός, ο Θεός ημών. Ευλογήσε ημάς ο Θεός και φοβηθήτωσαν αυτόν πάντα τα πέρατα της γης. Ψαλμός 67. Εις το τέλος, οδής ψαλμός του Δαβίδ. Αναστήτω ο Θεός και διασκορπιστήτωσαν οι εχθροί αυτού και φυγέτωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτών. Ως εκλείπει καπνός εκλειπέτωσαν, ως τίκεται κυρός από προσώπου πυρός, ούτως απολούνται οι αμαρτωλοί από προσώπου του Θεού και οι δίκοι εφρανθήτωσαν, αγαλιάστωσαν ενώπιον του Θεού, τερφθήτωσαν εν εφροσύνη. Άσατε το Θεό, ψάλατε το ονόματι αυτού, οδοποιήσατε το επιβεβικότι επιδισμών, Κύριος όνομα αυτό, και αγαλιάστε ενώπιον αυτού. Ταραχθήσονται από προσώπου αυτού, του Πατρός των ορφανών και κριτού των χειρών. Ο Θεός εν τόπο Αγίου αυτού. Ο Θεός κατοικίζει μονοτρόπους εν οίκο, εξάγων πεπαιδημένους εν ανδρεία, ομοίως τους παραπικραίνοντας τους κατοικούντας εν τάφης. Ο Θεός εν το εκπορεύεσθε σε ενώπιον του λαού σου, εν το διαβαίνειν σε εν τη ερήμο, διάψαλμα. Γη εσύσθη, και γάρι ουρανοί έσταξαν από προσώπου του Θεού του Σινά, από προσώπου του Θεού Ισραήλ. Βροχήν εκούσιον αφορείς, ο Θεός, τη κληρονομία σου και εισθένησε, σύ δε κατριτήσω αυτήν. Τα ζώα σου κατοικήσου είναι αυτοί. Ετοίμασες εν τη Χριστότητή σου το πτωχό ο Θεός.
Κύριος δώσει ρήμα της ευαγγελιζομένης δυνάμει πολύ. Ο βασιλεύς των δυνάμεων του αγαπητού τη ωραιότητη του οίκου διελέστε σκύλα. Εάν κοιμηθείτε αναμέσων των κλήρων, πτέρυγες περιστεράς περιεργερωμένοι και τα μετάφρενα αυτής εν χλωρότητη χρυσίου. Εν το διαστέλιν των επουράνιων βασιλείς επ' αυτής, χιονοθήσονται εν σελμών. Όρος του Θεού, όρος ποιον, όρος τετηρωμένων, όρος ποιον. Είναι ατί υπολαμβάνεται όρη τετηρωμένα το όρος ο ευδόκησεν ο Θεός κατοικίνεν αυτό, και γάρο Κύριος κατασκηνώσει εις τέλος. Το άρμα του Θεού μυριοπλάσιον χιλιάδες ευθυνούντων, Κύριος εν αυτής εν Σιναήν εν το Αγίο. Ανέβης εις ύψος, εχμαλώτευσες εχμαλωσίαν, έλαβες δώματα εν ανθρώπης, και γάρα πειθούντας του κατασκηνώσε. Κύριος ο Θεός ευλογητός, ευλογητός Κύριος ημέραν καθημέραν, κατεβοδώσε ημίν ο Θεός των σωτηρίων ημών, διάψαλμα. Ο Θεός ημών, ο Θεός του σώζην και του Κυρίου Κυρίου εδιέξοδη του θανάτου. Πλην ο Θεός συνθλάσσει κεφαλάς εχθρών αυτού, κορυφήν τριχώς διαπορευωμένων εν πλημελίες αυτών. Είπε Κύριος, εκ βασάν επιστρέψω, επιστρέψω εν βυθείς θαλάσσης. Όπως αν βαφεί ο πούσο εν αίματι, η γλώσσα των κοινών σου εξ εχθρών παραυτού. Εθεωρήθησαν επορίες σου, ο Θεός, επορία του Θεού μου του βασιλέως του εν το Αγίο. Προέφθασαν άρχοντες εχόμενοι ψαλώντων εν μέσω νεανίδων την πανιστριών. Εν εκκλησίες ευλογείται των Θεών, Κύριον εκ πηγών Ισραήλ. Εκεί Βενιαμίν νεότερος εν εκστάση. Άρχοντες Ιούδα ηγεμόνες αυτών, άρχοντες Ζαβουλών, άρχοντες Νεφθαλήμ. Έντιλε ο Θεός τη δυνάμη σου, δυνάμωσον ο Θεός τούτο, ο κατηργά σου εν ημίν. Από του ναού σου επί Ιερουσαλήμ σύ Ιησούς η βασιλής δώρα. Επιτίμησον τη θηρίης του καλά μου, η συναγωγή των τάβρων εν τες δαμάλεση των λαών του εγκλειστήνε τους δεδοκιμασμένους στο αργυρίο. Διασκόρπισον έθνητα τους πολέμους θέλοντα. Ήξουσι πρέσβης εξ Αιγύπτου, Αιθιοπία προφθάσει χείρα αυτή στο Θεό. Ε βασιλείε της γης, άσατε το Θεό, ψάλατε το Κυρίο, διάψαλμα. Ψάλατε το Θεό το επιβεβικότη επί των ουρανών του ουρανού κατά ανατολάς. Ιδού δώσει τη φωνή αυτού φωνή δυνάμεως. Δότε δόξαν το Θεό, επί τον Ισραήλ η μεγαλοπρέπεια αυτού και η δύναμη αυτού εν τες νεφέλες. Θαυμαστός ο Θεός εν της Αγίης αυτού, ο Θεός Ισραήλ, αυτός δώσει δύναμη και κρατέωσιν το λαό αυτού, ευλογητός ο Θεός. Ψαλμός 68. Εις το τέλος υπέρ των αλλιωθισωμένων, το Δαβίδ. Σώσον με ο Θεός ότι εισήλθωσαν ύδατα έως ψυχής μου. Εν επάγειν εις ηλίν βυθού και ουκ έστειν υπόστασης. Ήλθον εις τα βάθη της θαλάσσης και κατεγής κατεπώντησέ με. Εκοπίας ακράζων. Ευραχίασεν ο λάριγκς μου, εξέλιπον η οφθαλμή μου από το ελπίζουν με επί των Θεών μου. Επληθύνθησαν υπέρ τα στρίχας της κεφαλής μου οι μισούντες με δωρεάν. Εκρατεώθησαν οι εχθροί μου οι εκδιώκοντες με αδίκους. Αοχύρπαζον τότε απετίνιον. Ο Θεός, σύ έγνος την αφροσύνην μου και επλημέλιέ μου από σου καπεκρύβησαν. Μη εσχυνθήσαν επ' εμέ υπομένοντες σε Κύριε Κύριε των δυνάμεων. Μη εντραπίησαν επ' εμέ οι ζητούντες σε ο Θεός του Ισραήλ ότι εν εκάσου υπήν εγκαονιδισμών. Εκάλυψεν εντροπή το πρόσωπόν μου. Απειλωτριωμένος εγεννήθην της αδελφής μου και ξένος της ιής της μητρός μου, ότι ο ζήλος του οίκου σου κατέφαγέ με και οι ονειδισμοί των ονειδιζόντων σε επέπεσον επ' εμέ. Και συνεκάλυψα εν νηστεία την ψυχήν μου και γεννήθη εις ονειδισμούς εμή και εθέμην το ένδυμά μου σάκων και γενόμην αυτής εις παραβολήν. Κατ' εμού ειδωλέσχουν οι καθήμινοι εν πύλες και εις εμέ έψαλον οι πείοντες ίνων. Εγώ δε την προσευχή μου προσέ Κύριε, καιρός ευδοκίας, ο Θεός εν το πλήθη του ελαίου σου. Επάκουσόν μου εν αληθεία τη σωτηρία σου. Σώσον με από πυλού ή να μην παγώ. Ριστή είναι εκ των μισούντων με και εκ των βαθέων των υδάτων. Μη με καταποντισά το κατηγής ύδατος. Μη δε καταπιέτω με βυθός, μη δε συσχέτω επ' εμέ φρέαρ το στόμα αυτού. Εισάκουσόν μου Κύριο τη Χριστόν το ελαιό σου. Κατά το πλήθος των εκτιρμών σου επίβλεψον επ' εμέ. Μη αποστρέψεις το πρόσωπό σου από το παιδό σου, ότι θλίβομαι ταχύ επάκουσόν μου. Πρόσχε στη ψυχή μου και λύτρωσε αυτήν ένεκα των εχθρών μου ρίσε με. Σιγαργινός και στον ονειδισμόν μου και την εσχήνιν μου και την εντροπήν μου. Εναντίον σου πάντες οι θλίβοντές με.
Ονειδισμόν προς εδόκησιν η ψυχή μου και ταλαιπωρίαν, και υπέμεινα συλλυπούμενον, και ούχ υπήρξε, και παρακαλούντας, και ούχ έβρον. Και έδωκαν εις το βρώμα μου χολήν και εις την δίψαν μου επότισαν με όξους. Γεννηθεί το η τράπεζα αυτών ενώπιον αυτών εις παγίδα και εις ανταπόδοσιν και εις σκάνδαλον. Σκοτιστήτωσαν οι οφθαλμοί αυτών του μη βλέπειν και των νότων αυτών διαπαντός σύγκαψουν. Έκχιον επ' αυτούς την οργήν σου και ο θυμός της οργής σου καταλάβει αυτούς. Γεννηθεί το η έπαυλης αυτών ηρημωμένη και εν τη σκηνόμαση αυτό μη έστω ο καρτικών. Ότι όν σοι επάταξας αυτοί κατεδίωξαν και επί το άλγος των τραυμάτων μου προσέθηκαν. Πρόσθεσαν ομοία επί τη ανομία αυτών και μη εισελθέτωσαν εν δικαιοσύνη σου. Εξαλειφθήτωσαν εκ βίβλου ζώντων και με τα δικαίων μη γραφήτωσαν. Πτωχός και αλγώνημοι εγώ, η σωτηρία σου ο Θεός, αντιλάβητό μου. Ενέσω το όνομα του Θεού μου με το δις μεγαλινό αυτόν εν ενέσει, και αρέσει το Θεό υπερμόσχο νέων κέρατα εκφέροντα και οπλάς. Ιδέτωσαν πτωχοί και εφρανθήτωσαν, εξητήσατε τον Θεόν και ζήσετε η ψυχή ημών, ότι εισήκουσε τον πενήτων ο Κύριος και τους πεπεδημένους αυτού ούκ εξουδένωσεν. Ενεσάτωσαν αυτόν οι ουρανοί και η γη, θάλασσα και πάντα τα έρποντα εν αυτοί. Ότι ο Θεός σώσει την Σιών και οικοδομηθήσονται επόλεις της Ιουδαίας και κατοικήσουσιν εκεί και κληρονομήσουσιν αυτήν και το σπέρμα των δούλων αυτού καθέξουσιν αυτήν και οι αγαπώντες το όνομά σου κατασκηνώσουσιν εν αυτοί. Ψαλμός 61. Εις το τέλος, το Δαβίδης ανάμνησιν εις το σώσε με Κύριον. Ο Θεός εις την βοήθειάν μου πρόσχες, Κύριε εις το βοηθήσε μη σπεύσουν. Εσχυνθήτωσαν και εντραπήτωσαν οι ζητούντες την ψυχήν μου. Αποστραφήτωσαν εις τα οπίσω και κατεσχυνθήτωσαν οι βουλόμενοι μη κακά. Αποστραφήτωσαν παραυτήκα εσχυνόμενοι οι λέγοντες μη, έβγε, έβγε. Αγαλιάστοσαν και εφρανθήτωσαν επί σύ πάντες οι ζητούντες σε ο Θεός και λεγέτωσαν διαπαντός μεγαλυνθεί το ο Κύριος οι αγαπώντες των σωτηριών σου. Εγώ δε πτωχός είμαι και παίνεις ο Θεός, βοήθησόν μη. Βοηθός μου και ρίστης μου εσύ Κύριε, μη χρονίσεις. Ψαλμός 70. Το Δαβίδ. Ιώνιο Ναδάβ και των πρώτων εχμαλωτισθέντων. Επί σύ Κύριε ήλπισα, μη κατεσχυνθήνει στον αιώνα. Εν τη δικαιοσύνη σου ρίσε με και εξελούμε, κλείνον προς με το ου σου και σώσον με. Γεννούμε εις Θεόν υπερασπιστήν και εις τόπον οχυρών του σώσε με, ότι στερέωμά μου και καταφυγή μου εσύ. Ο Θεός μου ρίσε με εκ χειρός αμαρτωλού, εκ χειρός παρανομούντος και αδικούντος, ότι σύ η υπομονή μου Κύριε. Κύριε η ελπίζ μου εκ νεότητός μου, επί σε επιστερήχθην από γαστρός εκ χιλίας μητρός μου, σύ μου εισκεπαστής, εν σύ η ύμνησής μου διαπαντός. Όσοι τέρασε γεννήθην της πολλής και σύ βοηθός κρατεός, πληρωθείτε το στόμα μου εν έσεως όπως υμνήσω την δόξαν σου, όλην την ημέραν την μεγαλοπρέπειάν σου. Μη απορρίψεις με εις καιρόν γύρος και εν το εκλείπειν την ισχύ μου μην καταλείπεις με. Ότι είπαν οι εχθροί μου, εμεί και οι φυλάσσοντες στην ψυχή μου ευουλεύσαντο επί το αυτό, λέγοντες. Ο Θεός εγκατέλειπε αυτόν, καταδιώξατε και καταλάβατε αυτόν, ότι ουκ έστειν οριόμενος. Ο Θεός μου, μη μακρύνεις απ' εμού. Ο Θεός μου εις την βοήθειάν μου πρόσχες. Εσχυνθήτωσαν και εκλυπέτωσαν οι ενδιαβάλλοντες στην ψυχή μου. Περιβαλέστουσαν εσχήνιν και εντροπήνι ζητούντες τα κακάμι. Εγώ δε διαπαντός ελπιώ επί σε και προσθήσω επί πάσαν την ένεσήν σου. Το στόμα μου εξαγγελεί την δικαιοσύνην σου, όλην την ημέραν της σωτηρίαν σου, ότι ουκ έγνων γραμματείας. Εισελεύσομεν δυναστεία Κυρίου, Κύριε, μνηστήσω με της δικαιοσύνης σου μόνο. Ο Θεός, άι διδαξάς με εκ νεότητός μου και μέχρι του νυν απαγγελώ τα θαυμάσια σου. Και έως γύρος και πρεσβείου ο Θεός, μη εγκαταλείπεις με, έως αν απαγγελώ των βραχίωνάν σου τη γενεά πάση τη επερχομένη, την δυναστείαν σου και την δικαιοσύνην σου. Ο Θεός, έως υψίστονα επίησας μεγαλεία, ο Θεός, τι σωμιώσει. Όσα σε διξάς μη θλίψεις πολλάς και κακάς, και επιστρέψα σε ζωποίησάς με, και εκ των αβύσσων της γης πάλι να νυγαγές με. Επλεώνασες επ' εμέ την μεγαλοσύνην σου, και επιστρέψας παρεκάλεσάς με, και εκ των αβύσσων της γης πάλι ανοίγαγες με.
και γάρ εγώ εξομολογήσω μέση εν σκεύη ψαλμού την αλήθειάν σου ο Θεός. Ψαλώσει εν κιθάρα ο Άγιος του Ισραήλ. Αγαλιάσον δε τα χείλη μου όταν ψάλωση και η ψυχή μου είναι λυτρό σου. Έτι δε και η γλώσσα μου όλην την ημέρα μελετήσει τη δικαιοσύνη σου, όταν εσχυνθώσει και εντραπώσει οι ζητούντες τα κακάμι. Ψαλμός 71. Εις Σαλωμών. Ο Θεός το κρίμα σου το βασιλεί δώσ και την δικαιοσύνη σου το Υιό του Βασιλέως. Κρίνει τον λαό σου εν δικαιοσύνη και τους πτωχούς σου εν κρίση. Αναλαβέτω τα όρη ειρήνην το λαό σου και η βουνή δικαιοσύνην. Κρινήν τους πτωχούς του λαού και σώσει τους ιούς των πενήτων και ταπεινώσει συκοφάντην και συμπαραμενεί το ηλίο και πρώτη σελήνης γενεάς γενεών. Καταβίσετε ως ιετός επιπόκων και ως εισταγόν ιστάζουσα επί την γην. Ανατελείεν τες ημέρες αυτού δικαιοσύνη και πλήθος ειρήνης, έως όνταν ερεθεί η σελήνη, και κατακυριεύσει από θαλάσσης έως θαλάσσης και από ποταμών έως περάτων της οικουμένης. Ενώπιον αυτού προπεσούνται αιθίωπες και οι εχθροί αυτού χουν λήξουσι. Βασιλείς Θαρσής και Νήσι, δώρα προσίσουσι, βασιλείς Αράβων και Σαβά, δώρα προσάξουσι. Και προσκυνήσουσιν αυτό πάντες οι βασιλείς της γης, πάντα τα έθνη δουλεύσουσιν αυτό. Ότι ερίσα το πτωχόν εκ δυνάστου και πένιτα, ο ούχ υπήρχε βοηθός. Φύσετε πτωχού και πένιτος και ψυχάς πενίτων σώσει. Εκτόκου και εξ αδικίας λυτρώσει τας ψυχάς ημών και έντιμον το όνομα αυτού ενώπιον αυτών. Και ζήσετε και δοθήσετε αυτό εκ του χρυσίου της Αραβίας και προσεύξονται περί αυτού διαπαντός όλην την ημέραν ευλογήσουσιν αυτών. Έστε στήριγμα εν τη γη επάκρον των ωραίων. Υπεραρθίσετε υπέρ των Λίβανων ο καρπός αυτού και εξανθίσουσιν εκ πόλεως ο συχόρτος της γης. Έστε το όνομα αυτού ευλογημένον εις τους αιώνας. Πρώτου ηλίου διαμένει το όνομα αυτού και εν ευλογηθήσονται εν αυτό πάσε εφυλέ της γης. Πάντα τα έθνη μακαριούσιν αυτόν, ευλογητός Κύριος ο Θεός του Ισραήλ, οποιόν θαυμάσια μόνος, και ευλογητών το όνομα της δόξης αυτού εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος, και πληρωθήσετε της δόξης αυτού πάσα η γη. Γέννητο, γέννητο. Εξέ λοιπόν η ύμνη Δαβίδ του Ιού. Ιεσέ. Ψαλμός 72. Ψαλμός του Ασάφ. Ως αγαθός ο Θεός το Ισραήλ της ευθέσει την καρδία. Εμού δε παραμικρόνες αλεύθησαν οι πόδες, παρολίγων εξεχύθη τα διαβήματά μου. Ότι εζήλωσα επί της ανώμης ειρήνην αμαρτωλών θεωρών, ότι ουκ έστην ανάνευση εν το θανάτο αυτών και στερέωμα εν τη μάστιγη αυτών. Εν κόπης ανθρώπων ουκ εσύ και μετά ανθρώπων ου μαστιγωθήσονται. Δια τούτο εκράτησεν αυτούς η υπερηφανία, περιεβάλλοντο αδικίαν και ασέβιαν εαυτών. Εξελεύσετε ως εξτέατος η αδικία αυτών, διήλθον εις διάθεσιν καρδίας, διενοήθησαν και ελάλησαν εν πονηρία, αδικίαν εις το ύψος ελάλησαν. Έθεντο εις ουρανών το στόμα αυτών και η γλώσσα αυτών διήλθεν επί της γης. Δια τούτο επιστρέψει ο λαός μου εντάφθα, και οι μέρε πλήρης ευρεθίσονται εν αυτής, και είπαν, πώς έγνω ο Θεός, και η έστι γνώσης εν το υψίστο. Ιδού ούτε οι αμαρτωλοί και ευθυνούντες εις τον αιώνα κατέσχον πλούτου. Και είπα, άρα ματέωσε δικαίωσα την καρδίαν μου και νυψάμιν εν αθώιστας χείρας μου και γενόμιν με μαστιγωμένος όλην την ημέραν και ο έλεγχός μου εστας πρωίας. Ή έλεγον, διηγήσω με ούτως ιδού τη γενεά των ιών σου ή συνθέτικα. Και υπέλαβον του γνώνε τούτο, κόποσε στην ενώπιόν μου έως εισέλθω εις το αγιαστήριον του Θεού και συνόηστα έσχατα αυτών. Πλην δια τας δολιότητας αυτών έθω αυτής κακά, κατέβαλες αυτούς εν το επαρθήνε. Πώς εγένοντο εις ερήμος είναι εξάπινα. Εξέ λοιπόν, απόλλοντο δια την ανομίαν αυτών. Οσύ ενύπνιον εξεγερουμένου Κύριε εν τη πόλη σου την εικόνα αυτών εξουδενώσεις. Ότι εξεκάφθη η καρδία μου και οι νεφροί μου λιώθησαν. Καγώ εξουδενωμένος και ουκ έγνων κτηνώδησε γενόμην παρασύ. Καγώ διαπαντός μετά σου εκράτησα στις χειρός της δεξιάς μου και εν τη βουλή σου οδηγησάς με και μεταδόξεις προσελάβουμε. Τι γαρμή υπάρχει εν το ουρανό και παρά σου τι θέλησα επί της γης. Εξέλιπεν η καρδία μου και η σάρξ μου. Ο Θεός της καρδίας μου και η μερίς μου ο Θεός εις τον αιώνα. Ότι οι δούοι μακρύνονται σε αυτούς από σου απολούνται.
εξολόθρευσας πάντα τον πορνεύοντα από σου. Εμεί δε το προσκολάστε το Θεό αγαθόνεστη. Τίθεστε εν το Κυρίο την ελπίδα μου, το εξαγγείλε με πάσα στα σενέση σου, εν τες πύλες της θυγατρώσεών. Ψαλμός 73. Συνέσεως το Ασάφ. Είναι τι απόσω ο Θεός εις τέλος. Οργίστη ο θυμός σου επί πρόβατα νομίσου. Μνήστη δι τη συναγωγή σου εις εκτίσου απαρχής. Ελυτρός ο ράβδον κληρονομία σου, όρος αιών τούτο κατεσκήνωσες εν αυτό. Έπαρον τα σχήρα σου επί τας υπαρηφανίας αυτών εις τέλους, όσα επονειρεύσα το εχθρόσιν της Αγίης σου, και νεκαυχίσαντο οι μισούντες σε εν μέσω της εορτής σου, έθεντο τα σημεία αυτών σημεία και ουκ έγνωσαν. Όσοι στην έξοδον υπεράνω, ως εν δρυμό ξύλων αξίνες εξέκοψαν τα στήρας αυτής επί το αυτό εν πελέκι και λαξευτηρίο κατέραξαν αυτήν. Εν επήρησαν εμπειρή το αγιαστήριόν σου, εις την γήν ευεβήλωσαν το σκήνωμα του ονόματός σου. Είπαν εν τη καρδία αυτών εσυγγένει αυτών επί το αυτό. Δεύτε και καταπαύσομεν πάσα στα σεορτάς του Θεού από της γης. Τα σημεία αυτών ουκ είδομεν, ουκ έστειν έτη προφήτης και ημάς σου γνώσεται έτη. Έως πότε ο Θεός, ο νηβιή ο εχθρός, παροξενείο υπεναντίος το όνομά σου εις τέλος, ή να τι αποστρέφεις τη χείρα σου και την δεξιάν σου εκ μέσου του κόλπου σου εις τέλος. Ο δε Θεός βασιλεύσιμων προαιώνων, ηργάσα το σωτηρίαν εν μέσω της γης. Σύ εκρατέωσας εν την δυνάμει σου την θάλασσαν, σύ συνέτριψας ασκεφαλάς των δρακόντων επί του ύδατος. Σύ συνέθλασας την κεφαλήν του δράκοντος, έδωκας αυτόν βρώμα λαΐς της εθίωψη. Σύ διέριξας πηγάς και χυμάρους, σύ εξήρανας ποταμούς η θάμου. Σύ έστεινε η μέρα, και σύ έστεινε η νύξ, σύ κατηρτήσω φαύσιν και ήλιον. Σύ επίησας πάντα τα ωραία της γης, θέρος και αίαρ, σύ έπλασας αυτά. Μνήστη τη ταύτης, εχθρός ονείδησε τον Κύριον και λαός άφρον παρόξινε το όνομά σου. Μη παραδώς τη θηρίης ψυχήν εξομολογημένην σύ, των ψυχών των πενήτων σου μη επιλάθη εις τέλους. Επίβλεψον εις τη διαθήκην σου, ότι επληρώθησαν οι εσκοτισμένοι της γης οίκων ανομιών. Μη αποστραφείτε ότι ταπεινωμένος και κατησχημένος, πτωχός και παίνεις εν έσωση το όνομά σου. Ανάστα ο Θεός, δίκασον την δίκην σου, μνήστητη του ονειδισμού σου του υποάφρονος όλην την ημέραν. Μη επιλάθη της φωνής των οικετών σου, η υπερηφανία των μισούντων σε ανέβει διαπαντός. Ψαλμός 74. Εις το τέλος μη διαφθείρεις, ψαλμός οδής του Ασάφ. Εξομολογησόμεθα σοι, ο Θεός, εξομολογησόμεθα σοι και επικαλεσόμεθα το όνομά σου. Διηγήσω με πάντα τα θαυμάσια σου όταν λάβω καιρόν. Εγώ ευθύτητα σκρινώ. Ετάκι η γη και πάντες οι κατοικούντες εν αυτή. Εγώ εστερέωσα τους στήλους αυτής. Διάψαλμα. Είπα της παρανομούση, μη παρανομείτε. Και της αμαρτάνουση, μη ύψουτε κέρας. Μη επέρετε εις ύψος το κέρας ημών και μη λαλείτε κατά του Θεού αδικίαν. Ότι ούτε εξ εξόδων, ούτε από δυσμών, ούτε από ερήμων ωραίων, ότι ο Θεός κριτήσεστη τούτον ταπεινή και τούτον υψή. Ότι ποτήριον εγχειρή Κυρίου είναι ο ακράτου πλήρες κεράσματος και έκλεινεν εκ τούτου εις τούτο, πλήνω τριγίας αυτού ούκα ξεκενώθη. Πείονται πάντες οι αμαρτωλοί της γης. Εγώ δε αγαλιάσομαι εις τον αιώνα, ψαλώ το Θεό Ιακώβ. Και πάντα τα κέρατα των αμαρτωλών συνθλάσω και υψωθήσετε τα κέρατα του δικαίου. Ψαλμός 75. Εις το τέλος εν ύμνης ψαλμός του Ασάφ. Ο δίπρος των Ασσύριων. Γνωστός εν τη Ιουδαία ο Θεός, εν το Ισραήλ μέγα το όνομα αυτού. Και γεννήθη εν ειρήνη ο τόπος αυτού και το κατοικητήριον αυτού εν Σιών. Εκεί συνέτριψε τα κράτη των τόξων, όπλων και ρομφέαν και πόλεμων. Διάψαλμα. Φωτίζει εσύ θαυμαστός από ωραίων αιωνίων. Εταράχθησαν πάντες οι ασύνεδοι τη καρδία, ύπνωσαν ύπνων αυτών και ουχεύρων, ουδέν πάντες οι άνδρες του πλούτου της χερσίν αυτών. Από επιτιμήσεώς σου ο Θεός Ιακώβ, ενίσταξαν οι επιβεβικότες της ύπης. Σύ φοβερός ή, και τι σαν διστήσετε εσύ. Από τότε η οργή σου. Εκ του ουρανού οικού της ασκρίσιν, γη εφοβήθηκε, ησύχασεν εν το αναστήνες κρίσιν των θεών,
του σώσε πάντα στους πραείς της γης, διάψαλμα. Ότι ενθύμιον ανθρώπου εξομολογήσετε εσύ και εγκατάλειμμα ενθυμίου εορτάσεσαι. Εύξαστε και απόδοτε Κυρίω το Θεό ημών. Πάντες η κύκλο αυτού Ιησούς η δώρα το φοβερό και αφαιρουμένο πνεύματα αρχόντων, φοβερό παρά της βασιλεύση της γης. Ψαλμός 76. Εις το τέλος υπεριδηθούν, ψαλμός του Ασάφ. Φωνή μου προς Κύριον και έκραξα. Φωνή μου προς τον Θεόν και προσέσχεμη. Εν ημέρα θλίψεώς μου τον Θεόν εξεζήτησα. Τες χερσί μου νυκτός εναντίον αυτού και ούκ υπατήθην. Απεινήν αν το παρακληθήνε η ψυχή μου. Εμνήσθην του Θεού και εφράνθην, ειδωλέσχισα και ολιγοψύχησε το πνεύμα μου. Διάψαλμα. Προκατελάβοντο φυλακάσει ο φθαλμί μου, εταράχθην και ούκ ελάλησα. Διελογισά μην ημέρας αρχαίας, και έτι αιώνια εμνήσθην και μελέτησα. Νυκτός μετά της καρδίας μου ειδωλέσχουν και έσκαλε το πνεύμα μου. Μη εις τους αιώνας απόσετε Κύριος και ού προσθήσει το ευδοκίσε έτη, ή εις τέλειος το έλεος αυτού αποκόψει, συνετέλεσε ρήμα από γενεάς εις γενεάν. Μη επιλύσετε του εκτηρήσε ο Θεός, ή συνέξει εν τη οργή αυτού τους εκτηρμούς αυτού, διάψαλμα. Και είπα, νυν ηρξάμιν, αυτή η αλλίωση της δεξιάς του υψίστου. Εμνήσθην των έργων Κυρίου ότι μνηστήσω με από τις αρχής των θαυμασίων σου και μελετήσω εν πάση της έργης σου και εν της επιτιδεύμασής σου αδολεσχίσου. Ο Θεός εν το Αγίο η οδό σου. Τις Θεός μέγας ως ο Θεός ημών. Σύ ο Θεός οποιών θαυμάσια. Εγνώρισες εν της λαής την δύναμήν σου. Ελυτρώσω εν το βραχείον ίσου των λαών σου. Τους Υιούς Ιακώβ και Ιωσήφ. Διάψαλμα. Είδωσαν σε ύδατα ο Θεός. Είδωσαν σε ύδατα και εφοβήθησαν. Εταράχθησαν άβυση. Πλήθος ήχους υδάτων. Φωνήν έδωκαν εν εφέλε. Και γάρ τα βέλη σου διαπορεύονται. Φωνή της βροντής σου εν το τροχό έφανανε αστραπές σου τη οικουμένη, εσαλεύθηκε έντρομος σε γεννήθη η γη. Εν τη θαλάσσια οδή σου, και ετρίβη σου εν είδαση πολλής και τα ίχνη σου γνωστήσονται. Οδήγησα στους πρόβατα των λαών σου, εν χειρί μου εσύ και Άρων. Ψαλμός 77. Συνέσεως του Ασάφ. Προσέχετε λαός μου τον νόμο μου, κλείνατε το ους ημών εις τα ρήματα του στόματός μου. Ανοίξω εν παραβολές το στόμα μου, θέγξω με προβλήματα απαρχής. Όσα οικούσαμεν και έγνωμεν αυτά και οι πατέρες ημών διηγήσαν το ημίν, ούκε κρύβει από τον τέκνον αυτών εις γενεάν εταίραν, απαγγέλλοντες τα σενέσεις Κυρίου και τα δυναστείας αυτού και τα θαυμάσια αυτού αεποίησε. Και ανέστησε μαρτύριον εν Ιακώβ και νόμο έθετο εν Ισραήλ, όσα εν ετήλατο της πατράς ημών του γνωρίσε αυτά τη ισιής αυτών, όπως αν γνώ γενεά ετέρα, οι ίοι τεχθισόμενοι, και αναστήσονται και απαγγελούσιν αυτά της ιής αυτών, ηναθώνται επί των Θεών την ελπίδα αυτών και μη επιλάθονται των έργων του Θεού και τα σεντολάς αυτού εξητήσουσιν. Ή να μη γένονται ως οι πατέρες αυτών γενεά σκολιάκια παραπικραίνουσα γενεά, ή της ου κατήφθηνε την καρδία νεαυτής και ου κεπιστώθη μετά του Θεού το πνεύμα αυτής. Οι ίοι Εφραήμ εντείνοντες και βάλλοντες τόξεις εστράφησαν εν ημέρα πολέμου. Ούκε φύλαξαν την διαθήκην του Θεού και εν τον νόμο αυτού ούκε βουλήθησαν πορεύεστε. Και επελάθοντο των ευεργεσιών αυτού και των θαυμασίων αυτού, ον έδειξεν αυτής εναντίον των πατέρων αυτών αεποίησε θαυμάσια εν γη Αιγύπτο εν πεδίο τάνεως. Διέριξε θάλασσαν και διήγαγεν αυτούς. Παρέστησεν ύδατα οσί ασκών και οδήγησεν αυτούς εν νεφέλη ημέρας και όλην τη νύχτα εν φωτισμό πυρός. Διέριξε πέτρα εν ερήμων και επότισεν αυτούς ως ένα βίσο πολύ και εξήγαγεν είδωρ εκ πέτρας και κατήγαγεν ως ποταμούς ύδατα. Και προσέθεν το αίτητο αμαρτάνιν αυτό, παρεπίκραναν τον ύψιστον εν ανίδρο και εξεπήρασαν τον Θεόν εν τες καρδίες αυτών, του ετήσε βρώματα τες ψυχές αυτών και κατελάλησαν του Θεού και είπαν «Μη δινήσετε ο Θεός ετοιμάσε τράπεζαν εν ερήμο». Επί επάταξε πέτραν και ερήσαν ύδατα. Και χήμαροι κατεκλείστησαν, μη και άρτον δύνατε δούνε ή ετοιμάσε τράπεζα το λαό αυτού. Δια τούτο οίκωσε Κύριος και ανεβάλετο. Και πήραν ήφθη εν Ιακώβ, και οργή ανέβη επί τον Ισραήλ, ότι ούκε πίστευσαν εν το Θεό, ουδέ ήλπισαν επί το σωτήριον αυτού.
και έβρεξεν αυτής μάνα φαγήν και άρτον ουρανού έδωκεν αυτής. Άρτον αγγέλων έφαγεν άνθρωπος, επισιτισμόν απέστειλεν αυτής εις πλεισμονήν. Απήρεν ότον εξ ουρανού και επήγαγεν εν τη δυνάμη αυτού λίβα και έβρεξεν επ' αυτούς όσοι χουν σάρκας και όσοι άμμων θαλασσών πετεινά πτερωτά και επέπεσον εν μέσω παρεμβολής αυτών κύκλο των σκηνωμάτων αυτών και έφαγον και ενεπλίστησαν σφόδρα και την επιθυμίαν αυτών είναι γεν αυτής ούκ εστερήθησαν από της επιθυμίας αυτών. Έτη της βρόσεως σούσισεν το στόματι αυτών και η οργή του Θεού ανέβη επ' αυτούς και απέκτηνεν εν της πλοίωσιν αυτών και τους εκλεκτούς του Ισραήλ συνεπόδησεν. Εν πάση τούτης ήμαρτον, έτη και ούκ επίστευσαν εν της θαυμασίης αυτού και εξέλιπον εν ματαιότητη εημέρε αυτών και τα έτη αυτών μετασποδείς. Όταν απέκτηναν αυτούς, τότε εξεζήτουν αυτών και επέστρεφων και όρθριζον προς τον Θεόν και εμνίστησαν ότι ο Θεός βοηθός αυτών εστί και ο Θεός ο ύψιστος λυτρωτής αυτών εστί και ηγάπησαν αυτόν εν το στόματι αυτών και τη γνώση αυτών εψεύσαν το αυτό η δε καρδία αυτών ούκ ευθεία με ταυτού ουδέ επιστώθησαν εν τη διαθήκη αυτού. Αυτός δε εστί κτήρμων και ηλάσκεται τες αμαρτίες αυτών και ούδι αυθερεί και πληθυνεί το αποστρέψε τον θυμών αυτού και ουχή εκάψει πάσαν την οργήν αυτού και εμνίστη ότι σάρξησι πνεύμα πορευόμενον και ούχ επιστρέφων. Ποσάκης παρεπίκραναν αυτόν εν τη ερήμο, παρόργησαν αυτόν εν γη ανίδρο και επέστρεψαν και επήρασαν τον Θεόν και τον Άγιον του Ισραήλ παρόξηναν. Και ούκ εμνίστησαν της χειρός αυτού, ημέρας, είσαι λυτρώσα το αυτούς εκ χειρός θλίβοντος, ως έθετο εν Αιγύπτο τα σημεία αυτού και τα τέρατα αυτού εν πεδίο τάνεως. Και μετέστρεψεν εις αίματος ποταμούς αυτών και τα ομβρήματα αυτών, όπως μη πίωσιν. Εξαπέστειλεν σε αυτούς κοινόμιαν και κατέφαγεν αυτούς και βάτραχον και διεύθυρεν αυτούς. Και έδωκε τη ερησίβη τους καρπούς αυτών και τους πόνους αυτών τη ακρίβη. Απέκτηνεν εν χαλάζει την άμπελον αυτών και τα σικαμίνους αυτών εν τη πάχνη. Και παρέδωκεν εις χάλαζαν τα κτίνη αυτών και την ύπαρξην αυτών το πυρί. Εξαπέστειλεν σε αυτούς οργήν θυμού αυτού, θυμών και οργήν και θλίψην, αποστολήν διαγγέλων πονηρών. Οδοποίησε τρίβον τη οργή αυτού και ούκε φύσα το αποθανάτου των ψυχών αυτών και τα κτίνη αυτών εις θάνατον συνέκλεισε και επάταξε παν πρωτότοκον εν γη Αιγύπτο απαρχήν παντός πόνου αυτών εν τη σκηνόμαση Χαμ και απήρεν ως πρόβατα των λαών αυτού και ανοίγαγεν αυτούς ως υπήμνιον εν ερήμο και οδήγησεν αυτούς επελπίδη και ούκε δηλίασαν και τους εχθρούς αυτών εκάλυψε θάλασσα. Και εισήγαγεν αυτούς εις όρος αγιάσματος αυτού, όρος τούτο, ο εκτίσατο η δεξιά αυτού. Και εξέβαλεν από προσώπου αυτών έθνη και εκκληροδότησεν αυτούς εν σχοινίο κληροδοσίας και κατεσκήνωσεν εν τη σκηνόμασιν αυτών τας φυλάς του Ισραήλ. Και επήρασαν και παρεπίκραναν τον Θεόν τον ύψιστον και τα μαρτύρια αυτού ούκε φυλάξαντο και απέστρεψαν και υθέτησαν καθώς και οι πατέρες αυτών μετεστράφησαν εις τόξων στρεβλών και παρόργησαν αυτόν εν της βουνής αυτών και εν της γλυπτής αυτών παρεζήλωσαν αυτόν. Ήκουσεν ο Θεός και υπερίδε και εξουδένωσε σφόδρα τον Ισραήλ. Και απόσατο την σκηνήν Σιλόμ σκήνομα, ό κατεσκήνωσεν εν ανθρώπης και παρέδωκεν εις εχμαλωσίαν την ισχύν αυτών και την καλονήν αυτών ισχύρα εχθρών και συνέκλεισεν εν ροφέα των λαών αυτού και την κληρονομίαν αυτού υπερίδε. Τους νεανίσκους αυτών κατέφαγε πυρ και οι παρθένοι αυτών ούκ επενθύθησαν. Οι ιερείς αυτών εν ρομφέα έπεσον και οι χείρε αυτών ούκ λαυθίσονται. Και εξηγέρθη ως ο υπνών Κύριος, ως δυνατός και κρεπαλικός εξίνου και επάταξε τους εχθρούς αυτού εις τα οπίσω, όνειδος αιώνιον έδωκεν αυτής. Και απόσατο το σκήνουμα Ιωσήφ και την φυλήν Εφραήμ ούκ εξελέξατο. Και εξελέξατο την φυλήν Ιούδα, το όρος το Σιών, ο ηγάπησε και οκοδόμησεν ως μονοκέρωτος το αγίασμα αυτού, εν τη γη εθεμελίωσεν αυτή εις τον αιώνα. Και εξελέξατο Δαβίδ των δούλων αυτού, και ανέλαβεν αυτόν εκ των ποιμνίων των προβάτων, εξόπισθεν των λοχευωμένων έλαβε αυτόν ποιμένην Ιακώβ των δούλων αυτού,
και Ισραήλ την κληρονομίαν αυτού και επίμανεν αυτούς εν τη ακακία της καρδίας αυτού και εν τη συνέση των χειρών αυτού οδήγησεν αυτούς. Ψαλμός 78, Ψαλμός του Ασάφ. Ο Θεός ήλθος ανέθνη στην κληρονομίαν σου, εμίαναν των ναών των Άγιών σου, έθεντο Ιερουσαλήμ σου προφυλάκιον. Έθεντο τα θνησημαία των δούλων σου βρώματα της πετινής του ουρανού, τα σάρκα των οσίων σου της θηρίης της γης. Εξέχιαν το αίμα αυτόν ως είδωρ κύκλο Ιερουσαλήμ και ουκ είναι ο θάπτων. Εγεννήθημεν όνειδος της γείτωσιν ημών, μικτηρισμός και χλεβασμός της κύκλο ημών. Έως πότε Κύριε οργιστείς εις τέλος, εκαυθίσεται ως πύρο ζήλο σου, έκχιον την οργήν σου επί τα έθνη τα μη γινός κοντά σε, και επί βασιλεία σε το όνομά σου ουκ επεκαλέσαντο, ότι κατέφαγον τον Ιακώβ και τον τόπον αυτού ηρήμωσαν. Μη μνηστείς ημών ανομιών αρχαίων. Ταχύ προκαταλαβέτωσαν ημάς η εκτιρμή σου Κύριε ότι επτωχεύσαμεν σφόδρα. Βοήθησον ημίν ο Θεός ο σωτήρ ημών. Ένεκεν τις δόξεις του ονόματός σου Κύριε ρίσε ημάς και η λάστε της αμαρτίας ημών ένεκα το ονόματός σου. Μήποτε ύποση τα έθνη, πού έστειν ο Θεός αυτόν. Και γνωστή το εν της έθνεση ενώπιον των οφθαλμών ημών η εκδίκησης του αίματος των δούλων σου του εκεχημένου. Εισελθέ το ενώπιον σου ο στεναγμός των πεπαιδημένων. Κατά τη μεγαλοσύνη του βραχίονός σου περιποίησε τους ιούς των τεθανατωμένων. Απόδος της γείτωσιν ημών επταπλασίωνε στον κόλπον αυτών των ονειδισμών αυτών, όνον είδησαν σε Κύριε. Ημείς δε λαό σου και πρόβατα νομή σου, ανθομολογησό με θάση εις τον αιώνα, εις γενεάν και γενεάν, εξαγγελούμεν την ένεσήν σου. Ψαλμός 79. Εις το τέλος υπέρ των αλλιωθυσωμένων, μαρτύριον το Ασάφ ψαλμός υπέρ του Ασσυρίου. Ο ποιμένων των Ισραήλ πρόσχες, ο οδηγόνος η πρόβατα των Ιωσήφ, ο καθήμενος επί των χερουβήμ εμφάνηθη, εναντίον Εφραήμ και Βενιαμίν και Μανασί εξέγειρον την δυναστείαν σου και ηλθέ εις το σώσε ημάς. Ο Θεός επίστρεψον ημάς και επίφανον το πρόσωπόν σου και σωθησόμεθα. Κύριε ο Θεός των δυνάμεων, έως πότε οργίζει επί την προσευχήν των δούλων σου, ψωμιείς ημάς άρτων δακρύων και ποτιείς ημάς εν δάκρυσιν εν μέτρο, έφυ ημάς εις αντιλογίαν της γείτωσιν ημών και οι εχθροί ημών εμικτήρισαν ημάς. Κύριε ο Θεός των δυνάμεων, επίστρεψον ημάς και επίφανον το πρόσωπόν σου και σωθησόμεθα. Διάψαλμα. Άμπελον εξ Αιγύπτου με Τύρας, εξέβαλες έθνη και κατεφύτευσας αυτήν. Οδοποίησας έμπροσθεν αυτής και κατεφύτευσας τας ρίζας αυτής και επλήρωσε την γην. Εκάλυψε όρη η σκιά αυτής και οι αναδενδράδες αυτής τα σκέδρους του Θεού. Εξέτεινε τα κλίματα αυτής έως θαλάσσης και έως ποταμών τας παραφιάδας αυτής. Είναι ατί καθήλες των φραγμών αυτής και τριγώσιν αυτήν πάντες οι παραπορευόμενοι την οδόν. Ελιμήνατο αυτήν εις εκδρυμού και μονιός άγριος κατενημίσατο αυτήν. Ο Θεός των δυνάμεων επίστρεψον δει και επίβλεψον εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν. Είναι φύτευσιν η δεξιά σου και επί ιών ανθρώπου ο νεκρατέωσας σε αυτό. Εμπεπυρισμένη πυρή και ανεσκαμένη από επιτιμήσεως του προσώπου σου απολούνται. Γεννηθεί το ηχείρ σου επάνδρα δεξιά σου και επί ιών ανθρώπου ο νεκρατέωσας σε αυτό. Και ούμοι αποστόμεν από σου, ζώσεις ημάς και το όνομά σου επικαλεσόμεθα. Κύριο Θεός των δυνάμεων, επίστρεψον ημάς και επίφανον το πρόσωπόν σου και σωθησόμεθα. Ψαλμός 80. Εις το τέλος υπέρ των λινών, ψαλμός του Ασάφ. Αγαλιάστε το Θεό το βοηθό ημών, αλλά αλλάξατε το Θεό Ιακώβ. Λάβετε ψαλμών και δότε τύμπανων ψαλτήριων τερπνών με τα κιθάρας. Σαλπίσατε εν νεομηνία σάλπιγγι, εν ευσίμω ημέρα εορτήσιμων. Ότι πρόσταγμα το Ισραήλ έστη και κρίμα το Θεό Ιακώβ. Μαρτύριον εν το Ιωσήφ έθετο αυτόν, εν το εξελθήν αυτόν εκ γης Αιγύπτου. Γλώσσαν ειν ουκ έγνου οίκουσεν. Απέστησεν από άρσος των νότων αυτού, εχείρες αυτού εν το κοφίνο εδούλευσαν. Εν θλίψη επεκαλέσομαι και ερισάμινσε. Επίκουσά σου εν αποκρύφω καταιγίδος, εδοκίμασά σε επί ύδατος αντιλογίας. Διάψαλμα.
Άκουσον λαός μου και διαμαρτύρομαι σε Ισραήλ, εάν ακούσεις μου, ουκ έστεν σύ Θεός πρόσφατος, ουδέ προσκυνήσεις Θεόλο τρίο. Εγώ γαρημή Κύριος ο Θεός σου αναγαγών σε εκ γης Αιγύπτου. Πλάτινον το στόμα σου και πληρώσω αυτό. Και ουκ οίκωσεν ο λαός μου της φωνής μου και Ισραήλ ου προσέσχεμη. Και εξαπέστειλα αυτούς κατά τα επιτιδεύματα των καρδιών αυτών. Πορεύσονται εν της επιτιδεύμασιν αυτών. Ή ο λαός μου οίκωσέ μου Ισραήλ τεσοδείς μου ή επορεύθη. Εν το μηδενή αν τους εχθρούς αυτών εταπείνωσα και επί τους θλίβοντας αυτούς επέβαλον αν την χείραν μου. Η εχθρή Κυρίου εψεύσα το αυτό και έστω ο καιρός αυτών εις τον αιώνα. Και εψώμησεν αυτούς εξ θέατος πυρού και εκ πέτρας μέλι εχόρτασεν αυτούς. Ψαλμός 81. Ψαλμός του Ασάφ. Ο Θεός έστειν συναγωγή Θεών, εν μέσω δε Θεούς διακρινεί. Έως πότε κρίνεται αδικίαν και πρόσωπα μαρτωλών λαμβάνετε, διάψαλμα. Κρίνατε ορφανό και πτωχό, ταπεινών και πένιτα δικαιώσατε. Εξέλεστε πένιτα και πτωχών, εκ χειρός αμαρτωλού ρίσαστε αυτών. Ουκ έγνωσαν ουδέ συνήκαν, εν σκότη διαπορεύονται. Σαλευθίσονται πάντα τα θεμέλια της γης. Εγώ είπα, Θεοί εστέ και οι ύψεις του πάντες. Ημείς δε ως άνθρωποι αποθνίσκετε και ως εις των αρχόντων πίπτετε. Ανάστα ο Θεός κρίνων την γην, ότι σύ κατακληρονομήσεις εν πάση της έθνεση. Ψαλμός 82. Ο δί ψαλμού του Ασάφ. Ο Θεός τι σωμοιωθήσετε εσύ, μη συγγίσεις μη δε καταπραΐνεις ο Θεός. Ότι οι δούοι εχθροί σου ήχησαν και οι μισούντες σε ήραν κεφαλήν επί των λαό σου κατεπανουργεύσαν το γνώμην και ευουλεύσαν το κατά των Αγίων σου. Είπαν, δεύτε και εξολοθρεύσομεν αυτούς εξέθνους και ουμή μνηστεί το όνομα Ισραήλ έτη. Ότι ευουλεύσαν το ενομονία επί το αυτό, κατά σου διαθήκην διέθεντο τα σκηνώματα των Ιδουμαίων και οι Ισμαηλίτε, Μωάβ και οι Αγαρινοί, Γεβάλ και Αμών και Αμαλίκ και Αλόφιλοι μετά των κατοικούντων Τύρων. Και Γάρ και Ασούρ συμπαρεγένετο μετ' αυτών, εγεννήθησαν εις αντίληψην της Ιης Λότ. Διάψαλμα. Πίσον αυτής ως τη Μαδιάμ και το Σισάρα, ως το Ιαβήμεν το Χυμάρο Κισών. Εξολοθρεύθησαν ένα ενδόρ, εγεννήθησαν ως η Κόπρος στη γη. Θού τους άρχοντας αυτών ως τον Ορίβ και Ζήβ και Ζεβεέ και Σαλμανά, πάντα στους άρχοντες αυτών ήτινες είπαν, κληρονομήσομεν εαυτής το αγιαστήριον του Θεού. Ο Θεός μου, θού αυτούς ως τροχών, ως καλάμιν κατά πρόσωπον ανέμου. Ως υπήρ, ο διαφλέξη δρυμών, ως υφλόξ ή κατακαύση όρη. Ούτως καταδιώξεις αυτούς εν τη καταιγίδη σου και εν τη οργή σου συνταράξεις αυτούς. Πλήρωσον τα πρόσωπα αυτών ατιμίας και ζητήσουσι το όνομά σου, Κύριε. Εσχυνθήτωσαν και ταραχθήτωσαν εις τον αιώνα του αιώνος και εντραπήτωσαν και απολέστωσαν και γνώτωσαν ότι όνομά σου Κύριος. Συ μόνος ύψιστος επί πάσαν την γην. Ψαλμός 83. Εις το τέλος υπέρ των λινών της Ιης Κορέ ψαλμός. Ως αγαπητά τα σκηνώματά σου Κύριε των δυνάμεων, επιποθεί και εκλείπει η ψυχή μου εις τα σαυλάς του Κυρίου. Η καρδία μου και η σάρξ μου ηγαλιάσαν το επί Θεών ζώντα. Και γάρ στρωθείον έβραινε αυτό οικία και τριγών νοσιάν εαυτή, ουθείς ήταν νοσία εαυτής, τα θυσιαστήριά σου Κύριε των δυνάμεων, ο βασιλεύς μου και ο Θεός μου. Μακάρι οι κατοικούντες εν το οίκο σου, εις τους αιώνας των αιώνων ενέσως είσαι. Διάψαλμα. Μακάρι ο Σανίρ, ο έστινη αντίληψης αυτού παρασύ. Αναβάσεις εν την καρδία αυτού διέθετο, εις την κοιλάδα του κλαθμόνο εις τον τόπον ονέθετο. Και γάρ ευλογίας δώσει ο νομοθετών. Πορεύσονται εκ δυνάμεως εις δύναμην, οφθήσεται ο Θεός των Θεών εν Σιών. Κύριε ο Θεός των δυνάμεων, εισάκουσον της προσευχής μου, ενώτησε ο Θεός Ιακώβ. Διάψαλμα. Υπερασπιστά ημών είδε ο Θεός και επίβλεψον εις το πρόσωπον του Χριστού σου, ότι κρίσον ημέρα μία εν τεσαυλές σου υπερ χιλιάδας. Εξελεξάμην παραρριπτήστε εν το οίκο του Θεού μου μάλλον ή εκείν μεν σκηνόμασιν αμαρτωλών.
ότι έλεος και αλήθεια να αγαπά Κύριος ο Θεός, χάριν και δόξαν δώσει. Κύριος ου στερήσει τα αγαθά της πορευωμένης εν ακακία. Κύριε ο Θεός των δυνάμεων, μακάριος άνθρωπος ο ελπίζων επί σε. Ψαλμός 84. Εις το τέλος της Ιης Κορέ ψαλμός. Ευδόκησας Κύριε την γήν σου, απέστρεψας την εχμαλωσίαν Ιακώβ, αφήκαστας ανομίας το λαό σου, εκάλυψας πάσας τας αμαρτίας αυτών. Διάψαλμα. Κατέπαυσας πάσαν την οργήν σου, απέστρεψας από οργής θυμού σου. Επίστρεψον ημάς ο Θεός των σωτηρίων ημών και απόστρεψον των θυμών σου αφημών. Μη εις τους αιώνας οργιστής ημίν, ή διατενείς την οργήν σου από γενεάς εις γενεάν. Ο Θεός, σύ επιστρέψας ζώσεις ημάς και ο λαός σου εφρανθίσεται επί σύ. Δείξον ημίν Κύριε το ελαιό σου και το σωτήριόν σου δώ εις ημίν. Ακούσω με τη λαλήσει εν εμή Κύριος ο Θεός, ότι λαλήσει ειρήνην επί των λαών αυτού και επί τους οσίους αυτού και επί τους επιστρέφοντας καρδίαν επ' αυτών. Πλην εγγύς των φοβουμένων αυτών το σωτήριον αυτού του κατασκηνώσε δόξαν εν τη γη ημών. Έλεος και αλήθεια συνήντησαν, δικαιοσύνη και ειρήνη κατεφύλησαν. Αλήθεια εκ της γης ανέτειλε και δικαιοσύνη εκ του ουρανού διέκυψε. Και γάρο Κύριος δώσει Χριστότητα και η γη ημών δώσει τον καρπόν αυτής. Δικαιοσύνη εναντίον αυτού προπορεύσεται και θύση εισοδών τα διαβήματα αυτού. Ψαλμός 85. Προσευχή το Δαβίδ. Κλείνον Κύριε το ούσου και επάκουσον μου, ότι πτωχός και παίνεις ημί εγώ. Φύλαξον την ψυχήν μου ότι όσιος ημί. Σώσον τον δούλον σου ο Θεός μου, τον ελπίζοντα επί σε. Ελέησον με Κύριε, ότι προσέ και κράξω με όλην την ημέραν. Έφρανον την ψυχήν του δούλου σου, ότι προσέ Κύριε ήρα την ψυχήν μου. Ότι σύ Κύριε Χριστός και επίοικης και πολυέλεος, πάση της επικαλουμένησε. Ενώτησε Κύριε την προσευχήν μου και πρόσχε στη φωνή της δεήσεώς μου. Εν ημέρα θλίψεώς μου και έκραξα προσέ ότι επίκουσάς μου. Ούκ εστιν ομοιώσει εν θεής Κύριε και ούκ εστι κατά τα έργα σου. Πάντα τα έθνη όσα επίησας, ήξουσι και προσκυνήσουσιν ενώπιόν σου Κύριε και δοξάσουσι το όνομά σου. Ότι μέγας εσύ και ποιόν θαυμάσια, σύ ή Θεός μόνος. Οδήγησον με Κύριε εν τη οδό σου και πορεύσω με εν τη αληθεία σου. Εφρανθεί το η καρδία μου του φοβήστε το όνομά σου. Εξομολογήσω μέση Κύριε ο Θεός μου εν όλη καρδία μου και δοξάσω το όνομά σου εις τον αιώνα. Ότι το έλεό σου μέγα επ' εμέ και ερήσω την ψυχήν μου εξάδου κατ' ουτάτου. Ο Θεός, παράνομοι επανέστησαν επ' εμέ και συναγωγοί κρατεώνε ζήτησαν την ψυχήν μου και ού προεθεντός ενώπιον αυτό. Και εσύ, Κύριε ο Θεός μου, ικτήρμων και ελεήμων, μακρόθυμος και πολυέλεος και αληθινός, επίβλεψον επ' εμέ και ελέησόν με, δώσ' το κράτος σου το παιδί σου και σώσον τον ιών της παιδίσκη σου. Ποιήσον με τεμού σημείων εις αγαθών και ιδέτωσαν οι μισούντες με και εσχυνθήτωσαν ότι σύ Κύριε βοήθησάς μη και παρεκαλεσάς με. Ψαλμός 86. Της Ιης Κορέ, ψαλμός οδής. Η θεμέλιε αυτού εν της όρεση της Αγίης. Αγαπά Κύριος τα σπήλα Σιών υπερπάντα τα σκηνώματα Ιακώβ. Δεδοξασμένα ελαλήθη περισσού η πόλη του Θεού. Διάψαλμα. Μνηστήσω με Ραάβ και Βαβυλώνος της γινώσκους είσαι. Και ιδού αλόφιλοι και Τύρος και λαός των Αιθιώπων ούτε εγεννήθησαν εκεί. Μήτυρ Σιών, ερή άνθρωπος, και άνθρωπος εγεννήθηκαν αυτοί, και αυτός εθεμελίωσεν αυτήν ο ύψιστος. Κύριος διηγήσεται εν γραφή λαών και αρχόντων τούτων των γεγεννημένων εν αυτοί. Διάψαλμα. Ως εφρενωμένων πάντων η κατοικία εν σύ. Ψαλμός 87. Ο δί ψαλμού της Ιης Κορέ στο τέλος υπέρ Μαελέθ το αποκριθήνε. Συνέσεως εμάν το Ισραηλίτη. Κύριο Θεός της σωτηρίας μου, ημέρα και έκραξα και ενικτή εναντίον σου. Εισελθέτω ενώπιόν σου η προσευχή μου. Κλείνουν το ούσου εις την δέησήν μου.
ότι επλήστη κακόν η ψυχή μου και η ζωή μου το άδειγγισε. Προσελογίστην μετά των καταβενών των Ισλάκων, εγεννήθην ως άνθρωπος αβοήθητος εν νεκρής ελεύθερος. Όσοι τραυματίε καθεύδοντες εν τάφο ονού και μνή στις έτη, και αυτοί εκ της χειρός σου απόστησαν. Εθεντόμεν λάκο κατ' οτάτου, εν σκοτεινής και εν σκιά θανάτου. Επεμέ επεστηρίχθη ο θυμός σου, και πάντα στους μετεωρισμούς σου επήγαγες επεμέ, διάψαλμα. Εμάκρινα στους γνωστούς μου απεμού, εθεντόμε βδέλιγμα εαυτής, παρεδόθην και ούκα ξεπορευόμην. Οι οφθαλμοί μου εισθένησαν από πτωχίας, εκέκραξα προς Κύριε όλην την ημέραν, διεπέτασα προς τας χείρας μου. Μη της νεκρής ποιήσεις θαυμάσια, ή ιατρία να στήσουσι και εξομολογήσουν δέση. Μη διηγήσετε έτης εν το τάφο το ελαιό σου και την αλήθειά σου εν τη απολία. Μη γνωστήσετε εν το σκότι τα θαυμάσια σου και η δικαιοσύνη σου εν γη επιλελισμένη. Καγώ προσε Κύριε και έκραξα, και το πρωί προσευχή μου προφθάσισε. Είναι ατι Κύριε αποθεί την ψυχή μου, αποστρέφεις το πρόσωπον σου απαιμού. Πτωχός είμαι εγώ και εν κόπης εκ νεότητός μου. Υψωθείς δε ταπεινώθην και εξυπορήθην. Επεμέ δήλθον εοργέ σου, οι φοβερισμοί σου εξετάραξαν με, εκύκλωσαν με όσοι είδωρ όλην την ημέρα περιέσχον με άμα. Εμάκρυνας απαιμού φίλων και πλησίων και τους γνωστούς μου από ταλαιπωρίας. Ψαλμός 88. Συνέσεως εθάμ το Ισραηλίτη. Τα ελέη σου, Κύριε, εις τον αιώνα άσομε, εις γενεάν και γενεάν απαγγελώ την αλήθειάν σου εν το στόματί μου, ότι είπας. Εις τον αιώνα έλεος οικοδομηθήσετε, εν της ουρανής ετοιμαστήσετε η αλήθειά σου. Διεθέμην διαθήκην της εκλεκτής μου, όμως αδαβίδ το δούλο μου, έως του αιώνος ετοιμάσω το σπέρμα σου και οικοδομήσω εις γενεάν και γενεάν των θρόνων σου. Διάψαλμα. Εξομολογήσονται οι ουρανοί τα θαυμάσια σου, Κύριε, και την αλήθειάν σου εν εκκλησία Αγίων. Ότι τις εν νεφέλες ισοθήσετε το Κυρίο, και τις ομοιωθήσετε το Κυρίο εν Υιής Θεού, ο Θεός ενδοξαζόμενος εν βουλή Αγίων, μέγας και φοβερός επί πάντα στους περικύκλου αυτού. Κύριε ο Θεός των δυνάμεων, τις ομοιώσει, δυνατός η Κύριε και η αλήθειά σου κύκλο σου. Σύ δεσπόζεις του κράτους της θαλάσσης, των δεσάλων των κυμάτων αυτής σύ καταπραΐνεις. Σύ εταπείνωσας ως τραυματίαν υπερήφανον, εν το βραχίον της δυνάμεώς σου διεσκόρπισας τους εχθρούς σου. Σύ εις την ουρανή και σύ εις την γη, την οικουμένην και το πλήρωμα αυτής σύ εθεμελίωσας. Τον βοράν και τη θάλασσαν σύ έκτισας, θαβόρ και ερμόν εν το όνοματί σου αγαλιάσονται. Σώσο βραχίον μετά δυναστείας. Κρατεωθεί το ηχείρ σου, υψωθεί το η δεξιά σου. Δικαιοσύνη και κρίμα ετοιμασία του θρόνου σου, έλεος και αλήθεια προπορεύσονται προ προσώπου σου. Μακάριος ο λαός ο γινώσκων αλλαλαγμών, Κύριε εν το φωτί του προσώπου σου πορεύσονται και εν το όνοματί σου αγαλιάσονται όλην την ημέραν και εν τη δικαιοσύνη σου υψωθήσονται. Ότι κάφημα της δυνάμεως αυτών σύει και εν τη ευδοκία σου υψωθήσεται το κέρας ημών. Ότι του Κυρίου η αντίληψης και του Αγίου Ισραήλ βασιλέως ημών. Τότε ελάλησας εν οράση της Υιής σου και είπας. Εθέμην βοήθειαν επί δυνατών, ύψωσα εκλεκτών εκ του λαού μου. Εύρον Δαβίδ των δούλων μου, εν ελέη Αγίο μου έχρισα αυτόν. Η γαρχήν μου συναντιλείψετε αυτό και ο βραχίων μου κατησχύσει αυτόν. Ούκο φελήσει εχθρός εν αυτό και ιός ανομίας ού προσθήσει του κακό σε αυτόν. Και συγκόψω από προσώπου αυτού τους εχθρούς αυτού και τους μισούντας αυτόν τροπώσομαι. Και η αλήθειά μου και το έλεος μου μετ' αυτού και εν το όνοματί μου υψωθήσετε το κέρας αυτού. Και θύσομεν θαλάσσι χείρα αυτού και εν ποταμείς δεξιάν αυτού. Αυτός επικαλέσετε με. Πατήρ μου εσύ, Θεός μου και αντιλήπτορ της σωτηρίας μου, καγώ πρωτότοκον θύσομαι αυτόν, υψηλών παρά της βασιλεύση της γης. Εις τον αιώνα φυλάξω αυτό το έλεος μου και η διαθήκη μου πιστεί αυτό. Και θύσομαι εις τον αιώνα του αιώνος το σπέρμα αυτού και τον θρόνον αυτού ως τα σημέρας του ουρανού. Εάν εγκαταλείπωσιν η ή αυτού των νόμων μου και της κρίμασής μου μη πορευθώσιν, εάν τα δικαιώματά μου βεβηλώσωση και τα συντολάς μου μη φυλάξωσιν, επισκέψομαι εν ράβδοτας ανομίας αυτών και εν μάστιξη τας αδικίας αυτών. Το δέλεός μου ου μη διασκεδάσω απ' αυτόν, ου δου μη αδικήσω εν τη αληθεία μου,
ουδου μη βεβηλώσω την διαθήκην μου και τα εκπορευόμενα δια των χειλαίων μου ου μη αθετήσω. Άπαξ όμως αν το Αγίο μου ή το Δαβίδ ψεύσομαι. Το σπέρμα αυτού εις τον αιώνα με νίκη, ο θρόνος αυτού ως ο ήλιος εναντίον μου και ως η σελήνη κατηρτισμένη εις τον αιώνα και ο μάρτης εν ουρανό πιστός. Διάψαλμα. Σι δε απόσω και εξουδένω σας, ανεβάλου των Χριστών σου, κατέστρεψα στην διαθήκην του δούλου σου, ευεβήλωσα στην γην το αγίασμα αυτού, καθήλες πάντα στους φραγμούς αυτού, έθετα οχυρώματα αυτού δηλίαν, διήρπασα αυτών πάντες οι διοδεύοντες οδών, εγεννήθη όνειδος της γείτωσιν αυτού. Ύψωσα στην δεξιάν των θλιβόντων αυτών, έφρανας πάντα στους εχθρούς αυτού, απέστρεψα στην βοήθεια της ρομφαίας αυτού και ούχαντε λάβω αυτού εν το πολέμο. Κατέλυσες από καθαρισμού αυτού των θρόνων αυτού εις την γην κατέραξες. Εσμίκρινα στα σημέρας του χρόνου αυτού, κατέχειας αυτού εσχήνιν, διάψαλμα. Έως πότε, Κύριε, αποστρέφει εις τέλος, εκαυθίσεται ως πύρη οργή σου. Μνηστής ιδητής μου υπόστασης, μη γαρματέως έκτισας πάντα στους ιούς των ανθρώπων. Τι σε στην άνθρωπος ως ζήσετε και ου κόψετε θάνατον, ρίσετε την ψυχήν αυτού εκ χειρός άδου, διάψαλμα. Πού έστει τα ελέη σου τα αρχαία, Κύριε, αόμωσα στο Δαβίδ εν τη αληθεία σου. Μνήστητη, Κύριε, του ονειδισμού των δούλων σου, ου υπέσχον εν το κόλπο πολλών εθνών. Ου ονείδησαν οι εχθροί σου, Κύριε, ου ονείδησαν το αντάλλαγμα του Χριστού σου. Ευλογητός Κύριος εις τον αιώνα, γέννητο, γέννητο. Ψαλμός 89. Προσευχή του Μωυσή, ανθρώπου του Θεού. Κύριε, καταφυγή γεννήθη σημείνουν γενεά και γενεά. Πρώτου όρη γεννηθήνε και πλαστήνε την γην και την οικουμένην και από του αιώνος και έως του αιώνος, σύη. Μη αποστρέψεις άνθρωπον εις ταπείνωσιν και είπας, επιστρέψατε οι ιοί των ανθρώπων, ότι χίλια έτη εν οφθαλμίσω ως ημέρα ή εχθές, ή της διήλθε και φυλακή εν νυχτή. Τα εξουδενώματα αυτών έτη έσονται. Το πρωί ο Σιχλώη παρέλθει, το πρωί ανθίσει και παρέλθει, το εσπέρας αποπέσει, σκληρινθεί και ξηρανθεί. Ότι εξελίπωμεν εν τη οργή σου και εν το θυμό σου εταράχθημεν. Έθουτας ανομίας ημών εναντίον σου, αιώνι μόνης φωτισμών του προσώπου σου. Ότι πάσε ημέρα ημών εξέλιπων και εν τη οργή σου εξελίπωμεν. Τα έτη μόνος η αράχνη εμελέτων, ε ημέρε των ετών ημών εν αυτής εβδομήκοντα έτη. Εάν δεν δυναστείες ογδοήκοντα έτη, και το πλοίον αυτών κόπος και πόνος, ότι επήλθε πραώτης εφημάς και παιδευθυσόμεθα. Τις γινώσκει το κράτος της οργής σου και από του φόβου του θυμών σου εξαριθμίσαστε. Την δεξιάν σου ούτω γνωρισόν μη και τους πεπαιδευμένους την καρδία εν σοφία. Επίστρεψον, Κύριε, έως πότε, και παρακλήθητη επί της δούλης σου. Ενεπλίστημεν το πρωί του ελαίου σου, Κύριε, και η Γαλλία σάμεθα και εφράνθημεν εν πάσες τες ημέρες ημών. Εφρανθήμεν ανθών ημερών εταπείνωσας ημάς, ετών ονείδομεν κακά. Και είδε επί τους δούλου σου και επί τα έργα σου και οδήγησον τους ιούς αυτών, και έστω η λαμπρό της Κυρίου του Θεού ημών εφημάς, και τα έργα των χειρών ημών κατεύθυνον εφημάς, και το έργον των χειρών ημών κατεύθυνον. Ψαλμός 90. Ένος οδής το Δαβίδ. Ο κατοικών εν βοηθεία του υψίστου, εν σκέπη του Θεού του ουρανού αυλισθήσεται. Ερεί το Κυρίο, αντιλήπτορ μου ή και καταφυγή μου ο Θεός μου, και ελπιώ επ' αυτών, ότι αυτός ρισετές εκ παγίδος θηρευτών και απολόγου ταραχώδους. Εν της μεταφρένης αυτού επισκιάσισι, και υπό τας πτέρυγας αυτού ελπίης, όπλο κυκλώσει η αλήθεια αυτού. Ου φοβηθήσει από φόβου νυχτερινού, από βέλους πετωμένου ημέρας, από πράγματος εν σκότη διαπορευωμένου, από συμπτώματος και δαιμονίου μεσημβρινού. Εσύτε εκ του κλήτου σου χιλιάς και μυριάς εκ δεξιών σου, προσέδε ουκ εγγύη. Πλην της οφθαλμής σου κατανοήσεις και ανταπόδοση να αμαρτωλών όψη. Ότι σοι, Κύριε, η ελπής μου. Τον ύψεις τον έθου καταφυγήν σου. Ου προσελεύσετε προς εκακά και μάστινξ ουκ εγγύη εν το σκηνώματί σου.
ότι της αγγέλης αυτού εντελείται περισσού του διαφυλάξησε εν πάσες τες οδύσου. Επιχειρώ να ρούσισε, μήποτε προσκόψεις προσλήθων τον πόδο σου. Επί ασπίδα και βασιλίσκων επιβύσει και καταπατήσεις λέοντα και δράκοντα. Ότι επεμέ ήλπισε και ρίσω με αυτόν. Σκεπάσω αυτόν ότι έγνω το όνομά μου και κράξετε πρόσμε και επακούσω με αυτού, με ταυτού ημί εν θλίψη. Εξελούμε αυτόν και δοξάσω αυτόν. Μακρότητα ημερών εμπλήσω αυτόν και δείξω αυτό το σωτηριόν μου.